What if one of the most misunderstood gods of the ancient world holds the key to why modern life feels so chaotic and disconnected? This is an analysis I originally created in Greek, where these ideas came to me most naturally, and I've added full English subtitles so you can follow everything. If you are curious about Pan, Nietzsche, Jung, and the modern crisis of meaning, stay with me. Let's dive in, and it's gonna be a deep dive. Η κρίση του θείου. Ο Πάνας ήταν ο θεός της φύσης. Ο Νίτσε δήλωσε πως ο Θεός πέθανε. Τι ενώνει αυτούς τους δύο? Ο ένας ζούσε στα βουνά, μέσα στα ριάκια, στα ζώα, στη φύση, και ο άλλος κρατούσε ένα πολυβόλο και διέλυσε τα πάντα. Διέλυσε τον κόσμο, τον ουρανό, και μαζί του και το Θεό που τον κατοικούσε, τον ουρανό. Φαινομενικά δεν θα μπορούσε να είναι πιο διαφορετική. Και όμως και οι δύο εκφράζουν τι? Εκφράζουν μια κρίση του θείου. Από αντίθετη κατεύθυνση όμως. Ο Πάνας δεν είναι θεός εξουσίας. Δεν είναι κριτής, δεν είναι νομοθέτης. Είναι μια παρουσία, είναι ρυθμός, είναι η φύση προσωποποιημένη. Χωρίς καμία ηθική επιταγή. Δεν διεκδικεί ούτε να ελέγξει κάποιον, ούτε να σώσει κάποιον. Απλώς είναι. Γι' αυτό δεν είχε και θέση πουθενά. Δεν είχε θέση στον Όλυμπο. Και φυσικά δεν είχε και καμία θέση στην Εκκλησία. Και σίγουρα όχι στη σύγχρονη σκέψη. Ο Νίτσε αιώνες αργότερα δεν μιλάει για τον Πάνα. Μιλάει για τον Θεό κατασκεύασμα, τον Θεό σύστημα. Και ανακοινώνει το θάνατο και αυτού, αλλά και του ίδιου του νοήματος. Ο Θεός πέθανε, ο Θεός παραμένει νεκρός και εμείς τον σκοτώσαμε. Η γνωστή αυτή φράση του δεν είναι μια δήλωση αθείας και φυσικά είναι σχεδιασμένη για να σας ταρακουνήσει. Ο Νίτσε δεν κάνει εδώ μια μοντέρνα πολεμική ενάντια στο χριστιανισμό, και ο αθεισμός ήταν κάτι που ήδη υπήρχε στον καιρό του. Ο Νίτσε δεν μιλάει για τον Θεό ως ένα θρησκευτικό δόγμα, μιλάει για τον Θεό ως απόλυτη καθολική μεταφυσική αλήθεια. Ο Θεός εδώ σημαίνει την ίδια την ιδέα της αλήθειας με κεφαλαίο α. Η πιο ακριβής απόδοση του νοήματός του θα ήταν η αλήθεια πέθανε. Στην ουσία η αναγγελία του θανάτου του Θεού είναι μια προειδοποίηση. Ότι όταν σκοτώνεις τον Θεό, απευθυνόμενος στους μοντέρνους ή της εποχής του ηλιστές και άθεους, αλλά και για τους χριστιανούς, τους οποίους λειτουργούν εντελώς μηχανικά και υποσυνείδητα, δεν πεθαίνει μόνο η θρησκεία, πεθαίνει και ο ίδιος ο πυρήνας του νοήματος. Μήπως λοιπόν ο Νίτσε εδώ υπενήσεται μία μετάβαση από τη μία παράνοια σε μία άλλη παράνοια, από την παράνοια της θρησκοληψίας και της σωτηριολογίας στην παράνοια του στήρου αθεισμού και του επιστημονισμού, που μας οδηγεί πλέον στην τελευταία μεγάλη πλάνη, την τεχνολογική εξάρτηση, την ψηφιακή εκδοχή του Θεού και τον μετάνθρωπο. Είναι ο θάνατος των θεών μας το τέλος του θείου ή η αρχή της συνείδησης? Ο χριστιανισμός τελικά σκότωσε τον Πάνα, ή οι θεοί των Ελλήνων έπρεπε να φύγουν επειδή ήταν ψεύτικοι, ή έπρεπε να φύγουν επειδή ήταν ελεύθεροι, επειδή δεν δέχονταν να ελέγξουν, αλλά απλώς να υπάρχουν? Τι έχει γίνει πραγματικά? Ποιο θείο πέθανε και ποιο απλώς ξεχάστηκε? Ο Πάνας, ο θεός της φύσης, του όλου και των ενστίνκτων. Ο Πάνας είναι μία από τις πιο αρχαίες, μυστηριώδεις και παραγνωρισμένες θεότητες της ελληνικής μυθολογίας. Είναι ο θεός της φύσης, της άγριας ζωής, των κοπαδιών, των βοσκών, τα ένστικτα, ο πανικός, αλλά και της μουσικής και της σύνδεσης με το όλον. Και το όνομα του δεν είναι τυχαίο, όπως τίποτα στην ελληνική μυθολογία και φιλοσοφία. Παν, δηλαδή το όλον. Δεν είναι θεός ενός κάποιου μέρους, μιας πλευράς κάποιου πράγματος ή μιας λειτουργίας. Είναι η ολότητα. Είναι
το ζωικό, το θείο, το σκοτεινό, το φωτεινό, το άγριο, το ήμερο, και η όψη του είναι διπλή. Έχει το επάνω σώμα ανθρώπου και το κάτω μέρος τραγοειδές. Αυτό είναι τεράστιος συμβολισμός. Είναι η συνύπαρξη της ανθρώπινης συνείδησης με τη ζωώδη μας φύση. Είναι η ένωση του πνεύματος και της ύλης. Και φυσικά δεν είναι τυχαίο ότι ο πατέρας του είναι ο Ερμής, ο θεός του λόγου. Και όπως λέει και ο Σωκράτης στο Κρατήλο του Πλάτωνος, ο Πάνας είναι διφύης, γιατί και ο λόγος είναι διφύης. Ο Πάνας είναι ο γιος του Ερμή και είναι μισός άνθρωπος και μισός τράγος, γιατί ο λόγος περιλαμβάνει τα πάντα και κυλάει διαρκώς. Και είναι δύο ειδών. Ο λόγος με μικρό λάμδα και ο λόγος με κεφαλαίο λάμδα. Ο ψευδής λόγος και ο αληθής λόγος. Το αληθινό του μέρος είναι λίο και θεϊκό και κατοικεί στον ουρανό. Το ψευδές είναι τραχή, τραγοειδές και περιπλανάται μέσα στο πλήθος. Και εκεί γίνονται και οι τραγωδίες. Τράγων οδές. Γι' αυτό ο Πάνας, λέει στη συνέχεια ο Σωκράτης, γι' αυτό ο Πάνας φανερώνει τα πάντα και πάντα περιπολεί. Ο Πάνας είναι ο λόγος που πατάει και στους δύο κόσμους. Είναι ο συνδετικός κρίκος μεταξύ του ουρανού και της γης. Ο αυλός του Πάνα, που είναι φτιαγμένος από καλάμια, είναι η φωνή της φύσης και συμβολίζει τη μουσική του όλου, την ψυχή του κόσμου, την αιώνια κίνηση. Και η διπλή μορφή του Πάνα έχει τεράστιο μυητικό χαρακτήρα. Το ζωώδες κάτω μέρος του συμβολίζει τα ένστικτα, τα πάθη, την ύλη, την ταύτιση με την ύλη, και το ανθρώπινο επάνω μέρος συμβολίζει την νόηση, το πνεύμα, τη δυνατότητα μετάβασης και ανάβασης, την αποτάφτιση από την ύλη. Όχι το να τραπετεύσεις, να αποταυτιστείς, να τα δεις όλα ψύχρεμα. Αυτό το όριο συμβολιζόταν και από την πορφυρή ζώνη που φορούσαν οι μοιημένοι για να δείξουν ότι έχουν πλέον αρχίσει να διαχωρίζουν τα πράγματα και να καταλαβαίνουν τι γίνεται. Και να μπορούν να ζήσουν ως άνθρωποι οι οποίοι εξελίσσονται προς τα ανώτερα μέσα στον κόσμο. Η Αίγα, η Γίδα δηλαδή, που είναι το ζώο σύμβολό του, είναι εκείνο που αναρριχάται στα πιο δύσκολα και δύσβατα μονοπάτια, όπως και ο νους μας στο μονοπάτι της αυτογνωσίας. Ο μύθος του Πάνα και της Σύριγγας είναι άλλο ένα αρχέτυπο της σχέσης μεταξύ ψυχής και ενστίνκτων. Η Σύριγγα ήταν μια νύμφη της Αρκαδίας, την οποία ερωτεύτηκε παράφορα ο Πάνας. Εκείνη όμως τον απέφευγε και κυνηγημένη από το Θεό έφτασε στις όχθες του ποταμού Λάδωνα. Τη στιγμή που εκείνος ήταν έτοιμος να την αρπάξει, η Σύριγγα μεταμορφώθηκε και το σώμα της έγινε καλάμια που λυγίζουν στον άνεμο. Ο Πάνας, ταραγμένος από την εξαφάνισή της, άκουσε τον ήχο που έκαναν τα καλάμια καθώς πίσω ο άνεμος και λέγεται πως προσπαθώντας να την αναγνωρίσει, να τη βρει, έκοψε μερικά από αυτά και τα φύσηξε. Και ο ήχος ξαφνικά τον μάγεψε. Και από την τυχαία αυτή ανακάλυψη γεννήθηκε ένα νέο μουσικό όργανο. Ένωσε τα καλάμια με κερί, τοποθετώντας τα κατά μήκος ανάλογα με το μέγεθός τους, και το αφιέρωσε στην αγαπημένη του. Το όργανο αυτό πήρε το όνομά της, Syrinx, και έγινε η φωνή της απουσίας της, η ανάμνησή της. Ο Πάνας εδώ ερωτεύεται την νύμφη, στην ουσία μάλλον συμβολίζει την ψυχή. Αλλά αυτή φεύγει, φοβάται, ζητάει βοήθεια και χάνεται στην όχθη του ποταμού. Χάνεται από το συναίσθημα. Το νερό έχει πάντα να κάνει με το συναίσθημα ως συμβολισμός. Η ψυχή λοιπόν χάνεται μέσα στο νερό, όπως εμείς χανόμαστε μέσα στην ασυναίσθητη ροή των συναισθημάτων μας, των επιθυμιών μας. Ο Πάνας δεν καταφέρει να την κατακτήσει, αλλά παίρνει τα κομμάτια, τα καλάμια της και φτιάχνει από αυτά τον αυλό του. Από την απώλεια αυτή λοιπόν και την αναζήτηση αυτού του Πανός γεννιέται η μουσική. Αυτό που δεν επετεύχθη μέσω της ένωσης του σώματος και της ψυχής επιτυγχάνεται μέσω της συχνότητας. Η μουσική είναι άλλο τεράστιο κεφάλαιο, είναι μονοπάτι μοίησης, γιατί η μουσική είναι η ίδια η κίνηση. Τα πάντα κινούνται. Ο νους μας κινείται, ο κόσμος κινείται, τα πάντα. Ο Πάνας συνδέεται και με το Διόνυσο.
αλλά και με τον Απόλλωνα, που είναι ο θεός της μουσικής και της εσωτερικής αρμονίας. Ο Πάνας ερωτοτροπεί και παίζει κυνηγώντας τις νύμφες, γιατί αυτές οι νύμφες είναι οι ψυχές και η ψυχή, όπως και η πεταλούδα, μετασχηματίζεται. Δηλαδή μεταμορφώθηκε σε καλάμια. Αυτό συμβολίζει και το θάνατο, ο οποίος θάνατος είναι μεταμόρφωση και γέννηση σε κάτι άλλο. Ο Πάνας είναι ο λόγος, είναι ένστικτο, είναι ρυθμός και είναι ο καθρέφτης μας. Όσο απομακρυνόμαστε από τη φύση μας, όσο ξεχνάμε τον Πάνα, τόσο περισσότερο ακυρώνουμε την ενότητά μας και χωριζόμαστε σε σώμα, ψυχή, σε ύλη και πνεύμα, πάθη, ιδέες, συναισθήματα. Αλλά ο Πάνας δεν χωρίζει. Ο Πάνας ενώνει, γιατί η μουσική ενώνει τα αντίθετα και δημιουργεί αρμονία. Και ο αυλός του Πάνα, η μουσική του, εκτός από την αρμονία των αντιθέτων παντού γύρω μας, είναι και η ίδια η μουσική που αντιστοιχεί στον καθέναν από μας. Κάθε άνθρωπος είναι και μια σύνθεση. Πάνας και πανικός. Η ψυχολογία της μάζας και της κρίσης. Η λέξη πανικός έχει στην πραγματικότητα θεϊκές ρίζες και πολύ βαθιές μάλιστα. Προέρχεται από το όνομα του Πάνα, γιατί η παρουσία του προκαλούσε πανικό. Ήταν απρόβλεπτος, άγριος, ακατέργαστος, εμφανιζόταν ξαφνικά και προκαλούσε ξαφνικό φόβο. Οι αρχαίοι πίστευαν ότι ένα κοπάδι σκόρπιζε ξαφνικά χωρίς λόγο επειδή κάπου είχε εμφανιστεί ο Πάνας. Λέγεται ότι στη μάχη του Μαραθώνα ο Πάνας σκόρπισε τρόμους Πέρσες με την κραυγή του και τράπηκαν σε φυγή μέσα στον πανικό τους. Και οι Αθηναίοι τον τίμησαν με ένα ιερό ακριβώς κάτω από την Ακρόπολη. Ο πανικός είναι ο φόβος χωρίς αιτία. Είναι η ρογμή στη λογική. Είναι η στιγμή που ο άνθρωπος θυμάται ότι δεν κυβερνάει τα πάντα και χάνει τον έλεγχο. Σε εκείνη τη στιγμή τι γίνεται? Το συναίσθημα κυριαρχεί επί του λογιστικού. Ο έλεγχος καταρρέει και ο άνθρωπος παραδίδεται σε κάτι άγνωστο μέσα του, σε ένα χάος, στο ένστικτο, σε φαντασιώσεις, σε τρόμο. Αυτό που λέμε σήμερα η σύγχρονη κρίση πανικού, αυτή η ξαφνική εμπειρία άγχους χωρίς καμία ορατή αιτία, δεν είναι παρά το ίδιο αρχαίγωνο μοτίβο, μεταφερόμενο όμως στο ατομικό ψυχικό επίπεδο. Ο Πάνας είναι ο καθρέφτης μας. Όταν η λογική καταρρέει, τα πρωτογενή ένστικτα αναδύονται και το μυαλό, διαχωρισμένο από το σώμα και το συναίσθημα, εκρήγνεται μέσα σε ένα μπερδεμένο και απροσδιόριστο συνοθήλευμα σκέψεων, συναισθημάτων και ψυχοσωματικών. Το σύγχρονο άτομο στην ουσία βιώνει τον Πάνα, αλλά δεν τον αναγνωρίζει. Μπορεί να νομίζει ότι ακόμα και πεθαίνει. Μα στην ουσία του αποκαλύπτεται ένα μέρος του εαυτού του που είχε αποθήσει. Και εδώ ακριβώς έρχεται ο Γκουρτζίεφ να μας θυμίσει πως ο άνθρωπος είναι μηχανικός. Λειτουργεί αυτόματα, χωρίς επίγνωση. Δεν θυμάται τον εαυτό του γιατί δεν ζει μέσα από τον παρατηρητή του. Στην κρίση πανικού η μηχανικότητα αποδιοργανώνεται. Η περσόνα μας καταρρέει και το εγώ παγιδεύεται στο ένστικτο. Και εκεί ακριβώς είναι που αρχίζει η εσωτερική εργασία. Για τον Γκουρτζίεφ, όπως και για κάθε άλλο φιλόσοφο, φυσικά, η κρίση είναι η ευκαιρία. Μέσα στη διάλυση αυτού του ψευδαισθητικού ελέγχου είναι που γεννιέται και η ανάγκη για αυτοπαρατήρηση. Έχει πλάκα σήμερα με τη λέξη κρίση, που πάντα συνοδεύεται με αρνητικές καταστάσεις και συναισθήματα και ξεχνάμε ότι προέρχεται από το ρήμα κρίνω. Βρίσκομαι δηλαδή σε ένα δύσκολο σταυροδρόμι και καλούμε στην ουσία να κρίνω ποιες θα είναι οι επόμενες κινήσεις μου. Αλλά η τηλεόραση έχει μετατρέψει τη διαλεκτική αυτή της λέξης, κρίση, σε τρομοφοβία. Η κρίση πανικού, όπως και ο Πάνας, είναι ένα χτύπημα στο κουδουνάκι της συνείδησης για επανασύνδεση με το σώμα, τη φύση και το ασυνείδητο. Είναι το κομμάτι του εαυτού σου που δεν έχεις δεχτεί ακόμα. Κάτι σου χτυπάει το καμπανάκι και σου κάνει ding dong. Ο Πάνας ως αρχέτυπο. Καρλ Γιούγκ και η σκιά.
Ο Καρλ Ιούγκ ίσως θα έλεγε ότι ο Πάνας μέσα στον άνθρωπο, η τραγόμορφη πτυχή του ανθρώπου είναι η σκιά. Δεν είναι το κακό, είναι το αποθυμένο. Το ενστικτώδες, το ζωώδες, το απρόβλεπτο. Η λίμπιντο, η ορμή της ζωής που δεν είναι μόνο σεξουαλική, είναι και υπαρξιακή. Η σκιά είναι το μέρος του εαυτού που δεν αποδεχόμαστε. Όλα εκείνα που κρύψαμε, που θεωρήσαμε ντροπή, αδυναμία, απειλή, ο θυμός, η σεξουαλικότητα, ο φθόνος, η ανάγκη για έλεγχο, η ανάγκη για ελευθερία, το μπέρδεμα του τι είναι ελευθερία. Όμως και αυτό είναι το κρίσιμο, η σκιά δεν είναι κάτι το αρνητικό, σώνει και καλά. Περιλαμβάνει όλη αυτή τη χαμένη δημιουργικότητα, το πάθος, την τόλμη και την ειλικρίνεια του ανθρώπου. Κάτω από τη σκιά κρύβεται το πυρ. Λέει ο Καρλ Ιούγκ, όποιος κοιτάει πολύ στο σκοτάδι, αναγκαστικά βλέπει τον εαυτό του. Ο Πάνας λοιπόν δεν είναι δαίμονας, είναι η ίδια η ενέργεια που φυλάει την πόρτα της ψυχής. Αν τον ακούσεις, σε οδηγεί μέσα από το φόβο στη δύναμή σου. Ο Ιούγκ το έθεσε πολύ καθαρά, λέγοντας ότι αν δεν αντιμετωπίσεις τη σκιά σου, εκείνη θα λειτουργεί πίσω από τα παρασκήνια και εσύ θα το ονομάζεις μοίρα. Και έχει πει και το άλλο ωραίο. Κανένας δεν γίνεται φωτισμένος, σκεπτόμενος με τη φαντασία του φωτεινές φιγούρες, αλλά βλέποντας το σκοτάδι του. Ο Πάνας λοιπόν στο ανθρώπινο επίπεδο μας καλεί να δούμε τα σκοτάδια μας για να βρούμε το φως και την έξοδο από το πλατωνικό σπήλαιο. Ο Πάνας είναι η μοίηση. Όπως συμβαίνει με κάθε αληθινό αρχέτυπο, δεν έρχεται σε καμία περίπτωση να επιβεβαιώσει τα πιστεύω σου, έρχεται αντιθέτως να τα διαλύσει όλα. Όταν η ζωτική σου ενέργεια δεν έχει χώρο να εκφραστεί και έχει μπλοκάρει, θα σου επιστρέψει από την πίσω πόρτα, ως κρίση πανικού. Αυτό είναι το καμπανάκι που λέγαμε πριν. Δεν είσαι άρρωστος, είσαι εν δυνάμει αφυπνιζόμενος εκείνη τη στιγμή. Κάτι σου κάνει κλικ, κάτι σου λέει, είναι κάτι το οποίο έρχεται για να σου πει για δες. Κάθε καταπιεσμένη σεξουαλικότητα, κάθε αποκοπή από το σώμα, κάθε φορά που λες πρέπει, ενώ η ψυχή σου, το είναι σου από μέσα σου φωνάζει όχι, είναι ο Πάνας. Ο σύγχρονος άνθρωπος δεν ζει με τον Πάνα, ζει ενάντια στον Πάνα. Η καθημερινότητά μας είναι εκτός φύσης. Οι πόλεις μας είναι νεκροί θόρυβοι και γεωμετρίες, αγεωμέτρητες γεωμετρίες, χωρίς καμία απολύτως αρμονία. Το εκπαιδευτικό σύστημα είναι σχεδιασμένο έτσι για να καταστρέψει τη φαντασία, τη δημιουργική φαντασία. Φαντασιόπληκτους μας κρατάει πάρα πολύ καλά ως φαντασιόπληκτους. Η κοινωνία μας διδάσκει να ντρεπόμαστε για το ένστικτό μας και να βλέπουμε τον ίδιο τον εαυτό μας ως πρόβλημα προς διόρθωση. Αλλά δεν μπορείς να έχεις διαίσθηση έτσι. Ο Πάνας δεν μας ζητάει να τον εξημερώσουμε και να τον καταστήλουμε, απλά μας ζητάει να τον αναγνωρίσουμε. Και κάπου εκεί έρχεται και μια λύτρωση η οποία θα έρθει με πόνο και βάσανα και χωρίς καμία γαλήνη στην αρχή, αλλά με αλήθεια. Και στην αλήθεια είναι εκεί που αρχίζει και χτίζεται η ισορροπία μέσα μας. Ο θάνατος του Πάνα, Πλούταρχος και η απώλεια της ενότητας. Ο Πλούταρχος, φιλόσοφος, ιερέας στους Δελφούς και μοιημένος στα Ελευσίνια μυστήρια, έζησε σε μια μεταβατική εποχή, στο σταυροδρόμι του ελληνιστικού κόσμου με το ρωμαϊκό και τον χριστιανικό, και έβλεπε καθαρά ότι η ανθρωπότητα περνούσε σε ένα νέο κύκλο συνείδησης. Από την ολοκληρωμένη αντίληψη της φύσης, του πνεύματος και του σώματος, σε μια πνευματικότητα η οποία γινόταν όλο και πιο αποκομμένη από τη ζωή. Μέσα σε αυτή τη σκοτεινή μεταβατική περίοδο, ο Πλούταρχος μας παραδίδει μία από τις πιο βαθιές και παρεξηγημένες αλληγορίες της ελληνικής γραμματείας. Κατά την εποχή του Τιβέριου, λέει, ένας ναύτης που περνούσε κοντά από τους Παξούς άκουσε μία μυστηριώδη φωνή να φωνάζει από το υπερπέραν
Ο Μέγας Παν τέθνικεν. Ο Μέγας Πάνας πέθανε. Οι περισσότεροι ερμήνευσαν αυτή τη φράση κυριολεκτικά, ως το θάνατο του Θεού και άρα την πτώση της παλιάς θρησκείας. Οι χριστιανοί της εποχής τη θεώρησαν το σημείο του θριάμβου του Χριστού επί της ειδωλολατρίας. Αλλά ο Πλούταρχος, με τη διπλή του ιδιότητα, φιλόσοφος και ιερέας, δεν ήταν κανένας αφελής και δεν έλεγε ποτέ τίποτα το οποίο δεν ήταν συμβολικό και ποιητικό ή που δεν απαιτούσε περαιτέρω σκέψη πίσω από το φαινομενικό. Η φράση αυτή δεν αφορά κανένα θάνατο φυσικό ή θεολογικό. Ο Πάνας δεν γίνεται να πεθάνει. Ο Πάνας θα αποσυρθεί, θα κρυφτεί, ξεγλιστράει από τη συλλογική συνείδηση και περνάει στο συλλογικό ασυνείδητο. Αυτός ο θάνατος είναι συμβολικός και μυητικός. Είναι ο θάνατος του ενστίνκτου, εκείνης άμεση σύνδεση με το σώμα, τη φύση και το ζωώδες και ιερό μέσα μας. Είναι ο θάνατος της αίσθησης του όλου, της ενότητας ψυχής και ύλης, του εσωτερικού και του εξωτερικού, του συνειδητού και του ασυνειδήτου. Είναι η είσοδος πλέον σε ένα κόσμο διαχωρισμών. Το πνεύμα εναντίον του σώματος, το καλό εναντίον του κακού, ο ουρανός εναντίον της γης και της απόσπασης του ίδιου του Θεού από τη δημιουργία. Όταν ο Πάνας φεύγει λοιπόν, χάνεται μαζί του και ο εσωτερικός ρυθμός και η ανθρωπότητα μπαίνει σταδιακά σε ένα νέο κύκλο. Απομάκρυνση από το σώμα και αποιεροποίηση του σώματος, ενοχοποίηση του ενστίνκτου, υπέρβαση της φύσης μας, όχι μέσω ένωσης, αλλά μέσω απόρριψής της. Ο Πάνας δηλαδή πέθανε μέσα μας και μαζί του πέθανε και η εμπιστοσύνη στο ένστικτο και η ίδια η αποδοχή της σκιάς μας. Όμως τίποτα δεν πεθαίνει για πάντα. Η αρχετιμική μορφή του Πάνα δεν εξαφανίζεται. Επιστρέφει μεταμορφωμένη και κρυμμένη στο ασυνείδητο. Και σε εκείνη τη φάση δεν έρχεται ως Θεός, έρχεται ως φόβος. Όχι ως ενέργεια που διώχνει τους εχθρούς επειδή οι εχθροί έχουν να αντιμετωπίσουν συνειδητούς και ελεύθερους ανθρώπους, αλλά ως κρίση πανικού. Όχι πλέον ως ένωση με τη φύση, από την πίσω πόρτα ως ψυχοσωματική διάσπαση. Όσο δεν βλέπουμε τον Πάνα μέσα μας, θα το βλέπουμε απέναντί μας, σαν πανικό, σαν τρομακτική σκιά, σαν τραγωδία. Και ο θάνατος του είναι ο καθρέφτης της δικής μας λύθης. Και η Ανάστασή του δεν θα έρθει ούτε με την πίστη, ούτε με την επιστήμη, αλλά με την αυτοπαρατήρηση και με την επανένωση. Τίποτα που ανήκει στη φύση και στο λόγο δεν πεθαίνει, απλώς μεταμορφώνεται. Και ο Πάνας είναι μέρος της διαλεκτικής. Το τραγικό και το θεϊκό, το άγριο και ανεξέλεγκτο και το ρυθμισμένο, το ορισμένο, το ένστικτο και ο νους σε όλες τις κλίμακες μέχρι το θεϊκό. Ο θάνατος του Πάνα είναι τεράστιος συμβολισμός του Πλουτάρχου. Είναι ρήξη με την ενότητα, είναι αποκοπή του μέρους από το όλο. Ο Πλούταρχος δεν ήταν θεολόγος, ήταν μοιημένος φιλόσοφος και ιερέας στο Πόλωνα. Ήξερε ότι ο Πάνας δεν είναι ένας θεός όπως οι άλλοι, ότι ο Πάνας είναι ολόκληρη η φύση προσωποποιημένη, ολόκληρη η πραγματικότητα και η ίδια η φύση του ανθρώπου. Και ήξερε πάρα πολύ καλά επίσης πως σε κάθε εποχή οι μάζες ερμηνεύουν επιφανειακά αυτό που λέγεται με αλληγορία. Η προφητεία, ο Μέγας Παν τέθνικεν, δεν απευθυνόταν σε εκείνους που δεν είχαν την νοητική διάβγεια να καταλάβουν τον Πλούταρχο. Απευθυνόταν σε εμάς, σε όσους αναρωτιούνται ακόμα τι είχαμε και τι χάσαμε και γιατί η ψυχή φωνάζει μέσα από κρίση πανικού, από θλίψεις χωρίς αιτία και από μια αίσθηση αποξένωσης από την ίδια τη ζωή. Από την ίδια τη ζωή. Και τι να είναι άραγε, γιατί οι άνθρωποι έχουν τόσα ψυχολογικά προβλήματα στις μέρες μας. Ο Πλούταρχος λοιπόν δεν μιλούσε για το θάνατο ενός Θεού, αλλά μιλούσε για τη λύθη της ίδιας αρχής, του πραγματικού λόγου, του Ηρακλήτιου λόγου. Και κάθε λύση και κάθε λύθη, γεννάει και μια κρίση. Μια κρίση νοήματος. Και μια κρίση νοήματος γεννάει και μια κρίση πολιτισμού. Η δαιμονοποίηση του Πάνα. Οι θεοί της φύσης ως εχθροί. Μετά τον ερχομό του χριστιανισμού λοιπόν, ο Πάνας σιγά σιγά δαιμονοποιείται. Τα τραγωπόδαρά του γίνονται
αυταπόδεικτη διαβολικότητα για τους κοντόφθαλμους. Το σώμα του που ήταν κάποτε ιερό τώρα θεωρείται ιδιαιτέρως ύποπτο. Η φύση δεν είναι πλέον ιερή, είναι επικίνδυνη. Είναι είτε παγίδα από την οποία πρέπει να δραπετεύσεις και να σωθείς, είτε ευκαιρία από την άλλη για κερδοφορία και εκμετάλλευση. Το ένστικτο καταπιέζεται, η σεξουαλικότητα ενοχοποιείται και η ελευθερία του Πάνα γίνεται αμαρτία. Και η αμαρτία αλλάζει νόημα. Από αστοχία, το να χάσει το στόχο του δηλαδή λόγω ελλείψεως αυτογνωσία, γίνεται απόλυτη ενοχή. Καταδίκη, απειλή για αιώνια τιμωρία. Η μετάνοια που σήμαινε αρχικά αλλαγή του νου, μεταβολή, μετάβαση σε ανώτερη κατανόηση, γίνεται δήλωση μεταμέλειας χωρίς να συνοδεύεται από εσωτερική μεταμόρφωση. Τα όργια, οι ιερές τελετές ένωση με τη φύση και την αυτογνωσία μεταφράζονται σε σεξουαλικά όργια και η συγχώρεση που κάποτε σήμαινε συν και χώρος, το να μπορείς να κατανοήσεις τα επίπεδα αντίληψης του άλλου, αλλά παράλληλα αν χρειαστεί να τον βάλεις στη θέση του, ώστε να επικρατεί το δίκαιο στο εδώ και τώρα, γίνεται μία μηχανική ως διαμαγείας αφαίρεση αμαρτιών με αντάλλαγμα την τυφλή πίστη. Η φιλία, φιλοσοφικός όρος που δήλωνε τη συνειδητή επιλογή σχέσεων και διάκρισης, το φιλτράρισμα μέσω της διαλεκτικής, αντικαθίσταται από την αγάπη που χωρίς διάκριση μετατρέπεται σε μια συναισθηματική γενικότητα. Και φυσικά η συναισθηματική γενικότητα είναι ανισορροπία. Και η ανισορροπία εύκολα χειραγωγείται. Γιατί είναι ψευδαίσθηση η αγάπης. Ένα κέριο σημείο του αναποδογυρίσματος του Πάνα λοιπόν είναι η αλλίωση της ίδιας της γλώσσας. Οι λέξεις έχασαν το νοηματικό τους φορτίο και απέκτησαν το τρόπο σε έναν θεολογικό ηθικισμό. Και εμείς μέσα σε όλα αυτά τα αναποδογυρίσματα των ενιών ξέρουμε τελικά ποιοι είμαστε. Σύμφωνα με την Παλαιά Διαθήκη κάπου είναι γραμμένο και μιλάει για κάτι τραγόμορφους δαίμονες που ήταν πνεύματα της ερήμου. Αυτό σταδιακά, σιγά σιγά με τον καιρό, ήταν αυτό που αποτέλεσε το αρχέτυπο για το πέρασμα στη μεσαιωνική εικόνα του Πάνα ως διαβόλου, η οποία καλώς κρατεί ως σήμερα. Αλλά όλα αυτά έγιναν στην έρημο, δεν έγιναν στο ελληνικό τοπίο με τη θάλασσα, τα δέντρα, τις παραλίες. Ο ίδιος ο Πάνας που κάποτε έπαιζε αυλό και οδηγούσε στην κατανόηση και μέσω της κατανόησης στην ένωση μετατράπηκε σε τέρας. Όχι επειδή άλλαξε η φύση του Πανός, αλλά επειδή άλλαξαμε εμείς. Γιούγκ και η σκιά του Πάνα. Από την γιουγγιανή σκοπιά, η δαιμονοποίηση του Πάνα είναι το τέλειο παράδειγμα της προβολής σκιάς. Εδραιώνοντας λοιπόν ένα νέο ηθικό σύστημα, ξεχάσαμε να ενσωματώσουμε τις σκοτεινές όψεις της ψυχής μας, τις αποκλείσαμε. Το ένστικτο, η φύση, η σάρκα, η ειδονή, η άγρια, η παρόρμηση, όλα όσα αντιπροσώπευε ο Πάνας στα χαμηλά επίπεδά του, εξορίστηκαν σκοτάδια, απαγορεύτηκαν. Λέει ο Καρλ Γιούγκ, όσο περισσότερο αγνοούμε τη σκιά, τόσο περισσότερο θα εξουσιάζει τη ζωή μας το ασυνείδητο. Ο Πάνας λοιπόν δεν είναι ο διάβολος, είναι η φύση που δεν υποτάσσεται στον ανθρώπινο ηθικισμό, ό,τι και να κάνει ο άνθρωπος. Είναι ο συνδυασμός, ο συνδετικός κρίκος με το σώμα, το πάθος, τις επιθυμίες, την ίδια τη γη και σε προέκταση όλον τον κόσμο. Και όταν αυτά δαιμονοποιούνται, ο άνθρωπος διασπάται. Οτιδήποτε δεν εντάσσεται στην απλοϊκή αυτή διχοτόμηση, τον διαχωρισμό καλού, κακού, φωτός, σκότους, πρέπει να εξοβελιστεί. Ο χριστιανισμός στη θεσμική του μορφή στηρίζεται στην ηθική διάκριση του καλό ή κακό, το σώμα, πνεύμα, ουρανός και γη. Ο Γιούγκ βλέπει κάτι άλλο. Η αληθινή πορεία της ψυχής είναι η ένωση των αντιθέτων. Δεν είναι η άρνησή τους και η κατάθλιψη, είναι η ενοποίησή τους. Δεν είναι η σωτηρία μέσω υπακοής, είναι ολοκλήρωση μέσω αυτογνωσίας. Η σκιά είναι το ανεξερεύνητο, το μη αποδεκτό, το μη ορατό από το εγώ.
Και η σκιά δεν θεραπεύεται με εξορκισμό, θεραπεύεται με αναγνώριση. Ο Νίτσε, ο θάνατος του Θεού ως απογύμνωση της μεταφυσικής. Αιώνες μετά την εκ πρώτης όψεως ενιγματική φράση του Πλουτάρχου, ένας άλλος θα αναγγείλει ξανά το θάνατο του Θεού. Αλλά αυτή τη φορά δεν είναι ο Πάνας που φεύγει, είναι κάτι άλλο που πεθαίνει, πολύ πιο θεσμικό. Ο Νίτσε γράφει: ο Θεός πέθανε. Ο Θεός παραμένει νεκρός και τον σκοτώσαμε εμείς στη χαρούμενη επιστήμη. Όμως ποιος είναι αυτός ο Θεός? Ο Πάνας δεν είναι ο Θεός του Νίτσε. Ο Πάνας είναι ο Θεός μέσα στον κόσμο. Ο Θεός του Νίτσε είναι εκτός κόσμου και ψεύτικος. Είναι Θεός σύστημα, Θεός εξουσία, Θεός ηθικισμός, Θεός φόβος. Ο Νίτσε ξέρει τι σημαίνει πραγματικά αυτή η απώλεια. Δεν κρίνει την απώλεια του χριστιανισμού ως θεσμό, αλλά την κατάρρευση κάθε υπέρτατης μεταφυσικής αλήθειας. Αυτός ο Θεός δεν ήταν μόνο το πρόσωπο ή δόγμα, ήταν και ολόκληρη η δομή νοήματος της Δύσης. Το God is dead δεν σημαίνει απλώς ότι δεν πιστεύουμε πια, σημαίνει ότι χάσαμε το κέντρο γύρω από το οποίο περιστρεφόταν η ίδια μας η ύπαρξη. Είτε πιστεύουμε είτε όχι. Η αλληγορία του τρελού στην αγορά. Ο Νίτσε περιγράφει μια σουρεαλιστική σκηνή. Ένας τρελός μπαίνει με φούρια μέσα στην αγορά, κρατώντας αναμένη μια λάμπα μέσα στο φως της ημέρας και φωνάζει στο πλήθος: ψάχνω το Θεό, ψάχνω το Θεό. Οι περαστικοί, που είναι άθεοι και σκεπτικιστές, γελάνε. Του λένε μήπως χάθηκε, μήπως πήγε ταξίδι, τον ειρωνεύονται. Και τότε ο τρελός φωνάζει: ο Θεός πέθανε, ο Θεός παραμένει νεκρός και εμείς τον σκοτώσαμε. Ο τρελός εδώ μιλάει για την απώλεια νοήματος. Η πίστη στο Θεό δεν ήταν μόνο πίστη σε ένα υπερφυσικό όν, ήταν και ο νοηματικός άξονας γύρω από τον οποίο περιστρεφόταν και η ανθρώπινη ύπαρξη. Και τώρα που έσπασε, δεν υπάρχει πάνω ή κάτω, καλό ή κακό, υπάρχει χάος. Ο Νίτσε δεν ήταν απλώς ένας αντιθρησκευτικός στοχαστής, δεν καταρρίπτει την πίστη για να προσκυνήσει την επιστήμη. Αντίθετα, προβλέπει πως χωρίς εσωτερική μεταμόρφωση, η απώλεια του παλιού τύπου Θεού, αλλά μεσαίωνας, θα μας ρίξει στην άλλη άκρη του παραλογισμού. Από την παράνοια της σωτηριολογίας στην παράνοια του επιστημονισμού. Και από εκεί στην τεχνολογική αποξένωση και τον μετανθρωπισμό. Δηλαδή σε μια συνεχή πτώση, αν τελικά δεν καταφέρουμε να βάλουμε φρένο. Ο Νίτσε μιλάει για το θάνατο ενός Θεού που εξουσίαζε. Ο Πλούταρχος μιλάει για την απουσία ενός Θεού που συνέδεε. Είναι δύο διαφορετικοί θάνατοι. Αλλά εκ του αποτελέσματος τι έχουμε? Έχουμε μια ανθρωπότητα η οποία χάνει την επαφή της με το Θείο και συνεπώς με τον ίδιο τον κόσμο, λες και προσπαθεί να αποκολληθεί είτε μέσω της υπερβολικής προσκόλλησης αυτό της θεοκρατίας, είτε μέσω της πλήρους απόρριψης απ' την άλλη, μέσω της τεχνοκρατίας. Ίσως λοιπόν δεν σκοτώσαμε το Θεό όπως λέει ο Νίτσε, αλλά μάλλον ξεχάσαμε τον Πάνα. Τους θεούς των Ελλήνων δεν τους σκότωσαν, γιατί δεν ήταν ψεύτικοι. Τους απόθυσαν οι ίδιοι οι άνθρωποι, γιατί οι θεοί ήταν ελεύθεροι και οι άνθρωποι με τον καιρό υποδουλώνονταν όλο και περισσότερο. Γιατί οι θεοί δεν ζητούσαν ποτέ υπακοή, ζητούσαν συμμετοχή. Τα αδελφικά παραγγέλματα δεν είναι έντολες, είναι προτροπές. Σου λέει αυτό είναι, θες να το ακολουθήσεις? Σκηνή πας ο κόσμος και παίγνιο. Ή μάθε να παίζεις ή φέρε τις οδύνες σου. Ο Πάνας είναι ο καθρέφτης μας. Ό,τι βλέπεις μέσα σε αυτόν είναι ό,τι έχεις μέσα σου. Αν βλέπεις μόνο τον τραχοπόδαρο, τον διάβολο, έχεις μείνει στο ένστικτο και το φόβο. Αν βλέπεις τον θεϊκό μουσικό, τον ερωτευμένο θεϊκό μουσικό, ίσως έχεις βρει το ρυθμό του κόσμου και έχεις αρχίσει να μετουσιώνεις τον τραχοπόδαρο μέσα σου.